Δοκουμέντα από το μέτωπο Εφημερίδα Ακρόπολης 1η Αυγούστου 1913 Ο σωσμός της Καβάλας Κωνσταντίνου Φαλτάιτς Παραμύθι για τι ύστερε γενιέ. Την πόλη που ξαπλώνεται στην βαθουλωτή από τη σύσπαση της ειδονής στο πανηγύρι μαζί με τη θάλασσα παραλία, ένα μεγάλο κόκκινο σύννεφο την κάνει να χάνεται μέσα στην καταχνιά του και η ίδια φλόγα του κόκκινου που κρύβει την πολιτεία, φαροσθεϊκός γινόμενη φωτίζει και οδηγεί προς τα εκεί την ψυχή ενός κραβιού πάνω στο οποίο ανασένει πολεμικιά σημαία του γαλάζιου και του άσπρου. Η καρδιά της μεγάλης πολιτείας της κλειωμένης μέσα στην ειδονικά χλιαρά αγκαλ της ταιριάς και της θαλάσσης έχει σταματήσει κάθε αναπαλμό παλμό της. Το αίμα που μαζεύεται μέσα παγώσαν όλα τα λαμέλη άγρια, απειλητικά, φοβερίζει να την αχθεί, να ξεσπάσει για μια στιγμή και να δώσει στην πολιτεία τον θάνατο, τον μεγάλο, τον τελειωτικό ή την ζωή την καινούρια αγνώριστη ζωή. Ποιος ξεύρει τι θα ξεσπάσει. Δύο δυνάμεις του κόσμου τούτου Μα οι παλεύουν, ξεσχίζονται, αναδεύονται σε ένα όρατο νοητό κάμπο ή μια την άλλη να δαμάσει και νικήτρια στην πόλη μέσα να απλωθεί και να την πλημμυρίσει. Η λέλαψ, ο κατακλισμός, ερηνίες, οι δράκοι με τα μάτια που σαν τσαλίκια τεινάζουν τις φλόγες, η κόλαση ζωντανευμένη από το ένα μέρος. Ο ήλιος, το φως, η άνοιξη, η θεά της γαλήνης από το άλλο. Ποιος θα νικήσει? Τα μάτια της κλεισμένης, της αγωνιώσεις ανάμεσα στους δύο αυτούς αγωνιστάδες πόλεις, Ανοίγουν σε όλη την ένταση του φακούτων και χέρια και σώματα και μαλλιά τεράζονται και ανεμίζουν και συσπώνται έρμεα του μογκού πολέμου που άναψε γύρω τον μα καμιά φωνή δεν γεννιέται. Η λέλαψ πλησιάζει, οι κίτρινοι θέοι του ομίρου, που κάθε μάχη ακολουθούνε τις γλύφουν τα πόδια και αληχτούν σαν τσακάλια για να την φτάσουν και σέρνονται πίσω από την λέλαπα κλαγκέ χαλκού και ρομφέας και σπαρμένα κομμάτια από ανθρώπινα μέλη και αίματα που αχνίζουν και πυρκά έκαμένων σπιτιών και ξεκυλιάσματα γυναικών και ατιμάσματα κοριτσιών και τσάκισμα γαλατένιων σωμάτων των εμβρίων και τραγάνισμα των ξερικών κονκάλων των γερόντων. Δαίμονες και άρπιε και ερηνίες και ποταμοδέντρισε και σκύλε και ρικνέ μάγισε μονόφθαλμοι και δράκια και στρίγκλε σηκώνουν τι και τε κάνουν να πνίξουν την πόλη. Ενούμενε με τα συμμογάς και στον αχάς και του γόου των κατοίκων. Μα μαζί με τη λέλαπα αντίθετα προχωρεί ο ήλιο στι σωτηριέ τη αγάπη. Στο πέρασμα του καραβιού που ασθμένοντα για να προφθάσει, ξεσχίζει τι υγρέ σάρκε ένα ποτάμι από γαλήνια πλώνεται και χαμοέλια βρέχουν την πολιτεία και την δροσίζουν σαν αυγερινά άνθη. Και είναι μαζί με το καράβι που το έμβλημά του χαϊδεύει την ατμόσφαιρα, με τους γαλάζιους και λευκούς σχηματισμούς του μια μεγάλη συνοδεία από μουσική σιρήνων και μικρών χαρούμενων παιδιών, και χωρό με άνθη μονιέ, λευκοχήτωνε κόρε, και ευχέ που κυλούν σαν το γλυκό κρασί τη στενέδου, και χάδια σαν φιλήματα μητέρα στον πρωτογεννητό τη, και ανοιγμένα διάπλατα σπίτια που δείχνουν στι και το βάθο των τα στολίδια τη αγάπη, τη καλοσύνη και του γάμου. Και οι άνθρωποι τη πολιτείας πάλι μένουνε μουγγοί και αλαλιασμένοι και περιμένουν χωρίς να μπορούν τα γονατά του να ανθέξουν στο πάλεμα της αναμονής. Και ξάφνουν για μια στιγμή που η λέλαπα έχει πάρει με τη μολυσμένη φλογερά πνοή της τα πρώτα σπίτια που είναι βαλμένα για πλαίσιο στην ωραία πολιτεία, η θάλασσα έχει γεμίσει από κορμιά ζωντανών ανθρώπων που δέρνονται και σηκώνουν τα χέρια των στο καράβι του εκδικητού καλού θεού του φωτός και πνίγονται στες φωνές. «Έλα, ο έλα, μη μας παρατάς, τρέξε για να προλάβεις το σωσμό που μου γκρίζοντας θα μας πλακώσει». «Ω, μη μας παρατάς, Γίνου καπνός για να προλάβεις». Και το πλοίο, ζωντανομένο σε τιτάνιο γίγαντα, σκεπάζει το λιμάνι με την θεϊκή του παρουσία και η θάλασσα βάφεται στη λαμπιδόνα του φωτός της ελπίδος. Μια φωνή ξεσκάζει από το στόμα της ανοιχτής γης. «Ελπίζεται!» Και μια γλυκιά σαν μύρο μουσική τονίζει με μόνο τη φωνή της άλπικος Ευή, η πόλη η μεγάλη έχει σωθεί. Ψάλετε του επινίκιου πεάνα προ τον μεγάλο σωτήρα και ευχαριστήσετε κύριον των Θεών. Πέρα, μακριά στον ορίζοντα, η λέλαψ φεύγει τσακισμένη και μόνον ο χάλκινος της καπνός και αιήλα των δαιμόνων που σέρνονται πίσω της ποταπίου ριάζοντες νικημένοι κάνουν την χαρούμενη, την θεαβεύθρια πόλη να συσπάται ακόμα από τον εφιάλτη που πέρασε χωρίς να την εγγύσει. Έτσι, ένα πρωί του Ιουνίου του 1913 σώθηκε η καβάλα από το θαύμα και την χάρη που της έδωκε ο Θεός και ένα ελληνικό κράβι η δόξα Μόλις σε πρόλαβε να την βγάλει ανέγγιχτη, παρθενική, μεγάλη από τα νύχια για τα δόντια του τέρατος και να την παραδώσει νικώντας, ήλιος αυτή με την παρουσία της, την καταχνιά και το έρευος της βουλγαρικής καταιγίδο στην αγκαλιά της μητέρας, της μεγάλης Ελλάδος. Και όταν με τα χρόνια οι τωρινές γενιές των ανθρώπων θα είναι χώμα και στάχτη, και κάπου, κάπου ένα ρυκνό ερυπωμένο γεροντάκι που απέμεινε για δείγμα της παλιάς εποχής των παλικαριών θα διηγείται τον χειμώνα γύρω από το τζάκι στα σημαζεμένα απογόνια του το μεγάλο παραμύθι της εποχής του θα λέει στο τέλος ενώ ένα δάκρυ γλυκιάς αναμνήσεως για τους μακρινούς σκεπασμένους στη σκόνη της λησμονιάς κόσμους θα υγραίνει τα απομεμβρανωμένα του μήλα. Όχι, παιδιά μου, το παραμύθι αυτό δεν είναι ψέμα. Είναι αλήθεια και η πολιτεία αυτή και εγώ και το καλό ειρηνικό μας σπίτι και εσείς ακόμα που μαζεμένοι γύρω μου ακούτε τα λείψανα των ιστερνών μου λόγων στο παραμύθι αυτό χρωστάμε τη δική μας παρουσία. Και τα παιδιά θα κάνουν το σταυρόντον και φιλώντας τα παγωμένα χέρια του γέρου προπαπούλη θα πάνε να κοιμηθούν κάτω από το ζεστό πάπλωμα ενώνοντας τα χείλη σε μια άφωνη μαθερμή προσευχή η λέλαπα εκείνη να μην ξαναφανεί ούτε στον ύπνον τον να σύει τα μαύρα της φτερά πάνω από την μεγάλη την ειρωνική πολιτεία.